Καλησπέρα, καλησπέρα. Θα δείξουμε που πήρα ένα μικρόφωνο διπλό. Είναι αυτό εδώ, το πήρα. Είναι αυτό το μικρόφωνο που πήρα τώρα. Το φοράω και στην πλούση το φοράω και εδώ πάνω μου. Αυτό μιλάω τώρα. Μπλιστή. Η συσκευασία. Βλέπω παραπάνω. Η συσκευασία έχει με δύο μικρόφωνα. Και είναι έτσι εδώ. Έχω βάλει το δέχτη, τον πλοιστή εκεί και το μικρόφωνο πάνω μου, ξέρετε. Και είναι έτσι εδώ. Και είναι έτσι εδώ. Αυτό εδώ είναι το μικρόφωνο. Δώστε μου λεπτό. Ωραία. Και ο δείχτης είναι εδώ πάνω. Αυτό που είναι το μπλε και το κίτρινο. Εγώ το έχω κάνει έτσι με το γυλό του κινητού. Το κάνει έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό τώρα παίζει από τον πλοιστή. Το μικρόφωνο δουλεύει. Και είναι πολύ καλύτερο. Πολλά μικρόφωνα. Δεν θα πω μάρκες. Θα το κάψω τώρα. Βαριέμαι τώρα. Και έχω πάρει και ένα drone. Δεν το δείτε. Το έχω και έξω αυτό. Είναι αυτό εδώ το drone. Το έχω πάρει. Είναι αυτό εδώ. Ακόμα δεν το έχω πετάξει. Και το έχω βάλει φορτίσει στην μπαταρία. Και είναι εδώ μέσα. Αυτό το δείτε σε ένα άλλο κομμάτι. Δεν το ανοίξουμε ακόμα. Αυτό είναι το πιο πολύ. Τιμές και έτσι δεν θυμάμαι. Θα σας πω πιο μετά. Νομίζω. Μπορώ να δω το κινητό. Τα μικρόφωνα κάνανε. Θέλω από τώρα. Τα μικρόφωνα κάνανε 14,69 ευρώ. Το που είναι δύο μικρόφωνα σε ένα. Και το drone έκανε. 17 και 87 το drone, να ξέρετε. Και έχω φτιάξει και κάτι άλλα για το YouTube που έχω εγώ. Να φαίνεται καλά. Είναι αυτά εδώ, αυτοκόλλητα. Το YouTube, αυτά εδώ που φτιάξω εγώ. Γιατί τα καίει τώρα. Είναι άλλο εκεί, έτσι να φαίνεται. Είναι αυτά το YouTube. Και τα έφτιαξα 40 μέσα που είναι τα μάχια. 4 ευρώ και 5 λεπτά. Αυτό το βιντεάκι είναι τώρα. Είναι ένα σύντομο γενικό. Θα πούμε στην επόμενο. Bye! Δηλαδή εδώ, το σχέδιο έχω κάνει εδώ στο μπουφάν το άλλο. Θα το βλέπετε έτσι καθαρά. Είναι εδώ το σχέδιο. Και παίρνετε πάνω στην μπλούζα είναι το σχέδιο. Το μπουφάν που φτιάξει. Αυτό είναι το μπουφάν που κάνει. Για να φαίνεται έτσι το σχέδιό μου από το YouTube. Αυτό είναι έχω κάνει. Και είναι τέλειο. Έχει βγει. Χωρίς παραμορφώσεις. Και τίποτα. Και στη συνέχεια όταν τέτοιο θα ανεβάσω κανένα βιντεάκι με τον drone να δούμε πώς πετάει. Bye!